Halloween haul. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι με Midori B και σήμερα θα έχουμε ένα Halloween haul. Σήμερα λοιπόν είναι η μέρα του Halloween. Βασικά δεν είναι η μέρα του Halloween, είναι μια μέρα πριν το Halloween. Σήμερα έχουμε 30 Οκτωβρίου. Αυτό το βίντεο εσείς θα το δείτε στα μέρα του Halloween, οπότε καλό Halloween σε όλους. Καλά να περάσετε τις οικογένειές σας άμα το γιορτάζετε. Εγώ πάντως το γιορτάζω κάθε χρόνο. Οπότε σήμερα λοιπόν έχουμε ένα Halloween haul με πράγματα που έχω αγοράσει όλον εδώ τον περίοδο αρκετό καιρό. Και θέλω πάρα πολύ να σας τα δείξω. Έχω πάρει πάρα πολύ ωραία πράγματα, τρόφιμα και κοσμητικά και πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πρώτα ξεκινήσουμε, θέλω να κάνετε like, subscribe στο κανάλι μου, να πατήσετε το καμπανάκι του να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο και ξεκινάμε. Όλη αυτή εδώ η σακούλα είναι γεμάτη με Halloween προϊόντα και έχω και μερικά εδώ πέρα δίπλα μου. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, θα τα βάλω εδώ και θα βγάζω ένα-ένα, λίγο από το πίσω. Έχω πάρει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Αν δεν μεταξύ έχω πάρει και αυτά εδώ. Είναι Halloween τσιμπιδάκια, αλλά τα έβαλα για να με κάνουν πιο style με τέλειες αράχνες. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, να μην καθυστερούμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα διακοσμητικά, που είναι και τα πιο πολλά. Γιατί πάντα το Halloween εγώ στολίζω. Σήμερα εντωμεταξύ θα στολίσω κιόλας στο δωμάτιό μου. Οπότε μόλις τελειώσω θα σας κάνω και ένα βιντεάκι να δείτε πώς είναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα σας δείξω είναι αυτά εδώ τα τέλεια Halloween αυτοκόλλητα. Είναι αυτά εδώ με τέλειες μάγισσες. Αυτά εδώ παιδιά έκαναν 2 ευρώ. Είναι αυτοκόλλητα για τα παράθυρα. Όπως βλέπετε δεν έχω βάλει τίποτα στα παράθυρα για να τα κολλήσω αυτά σήμερα. Είναι πάρα πολύ ωραία με τις μάγισσες και γενικά είναι πάρα πολύ όμορφο. Και τα cupcake και γενικά μου αρέσει πάρα πολύ. Έκαναν 2 ευρώ και τα πήρα από τη Δωρούπολη, not sponsor. Συνεχίζουμε στο επόμενο προϊόν. Επόμενο πράγμα που πήρα είναι αυτά εδώ. Είναι ουσιαστικά μια τέλεια γυρλάντα που τη βάζεις στους τοίχους έτσι και έχει διάφορα σχεδιάκια. Έκανε 50 ευρώ παιδιά, αυτό ήταν το πιο ακριβό πράγμα που έχω πάρει, είναι πάρα πολύ ακριβό. Έχει 8 μέσα τέτοια χαρτονάκια, έχει πάρα πολύ ωραία και το κρεμάς και θα ήθελα να τα βάλω πάρα πολύ στους τοίχους. Πιστεύω θα είναι τέλεια. Έχει αυτά εδώ και τα... Τέλος πάντων, σχέδια είναι πάρα πολύ όμορφα, πάντως μου αρέσουν πολύ. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό εδώ. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ το Halloween μολύβι, βασικά είναι στυλός. Βασικά αυτό πρώτα μου το έδωσα δώρο. Μου το είχαν κάνει δώρο αυτό, γιατί είχα πάει μια μέρα και το είχα πάρει όλα. Οπότε δεν γίνεται να μου δώσουν αυτό εδώ. Δεν γίνεται να μου το δώσουν, είναι πάρα πολύ cute. Είναι στυλός, γράφει νομίζω μπλε χρώμα. Και μου αρέσει που το έχουν κολλήσει με μεταλλούδα από πίσω. Επόμενο προϊόν που πήρα είναι αυτό εδώ. Είναι ουσιαστικά ένα τέλειο και κοσμητικό, είναι αυτό εδώ, γράφει Berry Hunter Spooky. Είναι πάρα πολύ cute, μου αρέσει, δεν με τρομάζει καθόλου, Έκανε 1,5 ευρώ και είναι πάρα πολύ έτσι όμορφο, είναι ξύλινο. Και ναι, σκέφτομαι να το βάλω εδώ πέρα στο θρανίο μου για να είναι ακόμη πιο cute. Συνεχίζουμε λοιπόν, το επόμενο που θα σας δείξω είναι... Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό εδώ. Πιστεύω λίγα άτομα θα καταλάβουν τι είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε είναι αυτό εδώ που είναι σαν φεγγάρι το σχήμα του. Έκανε παιδιά αυτό 1,5 ευρώ. Αρκετά οικονομικό για ό,τι είναι. Οπότε καθίστε να σας δείξω τι είναι. Όπα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Είναι παιδιά αυτό. Δείτε. Είναι αυτή εδώ η τέλεια κολοκύθα. Είναι και κοσμητικό εδώ, μπορείς να το κρεμάσεις. Είναι τέλεια, πραγματικά είναι τέλειο. Δείτε εδώ, είναι 2 κολοκύθες πανέμορφες. Είναι πάρα πολύ όμορφες. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Έκανε 1,5 ευρώ όπως σας είπα. Και ναι, στην αρχή ούτε εγώ κατάλαβα τι είναι, αλλά μετά είδα μια κολοκύθια τέτοια ανοιχτή. Οπότε κατάλαβα ότι ίσως είναι αυτό. Πάμε να σας δείξω τώρα κάτι που δεν το πήρα από αυτό το μαγαζί. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ, που είναι μια τέλεια
αραχνούλα διακοσμητικά. Αυτή είναι εδώ μεταξύ που τη βάλεις και στο κινητό σου. Εγώ θα τη βάλω όμως για διακοσμητικά. Δείτε πόσο cute είναι. Αυτή η παιδιά έκανε 1 ευρώ και παιδιά το πήρα από ένα μαγαζάκι μιας φίλης μου. Και μου τα βάλε, τέλος πάντων της είπα να κανονίσαμε τέλος πάντων να μου τα δείξει όλα αυτά, ίσως να πάρω. Και πήρα αυτό εδώ, αλλά πήρα και κάτι ακόμη. Πήρα και αυτό εδώ, το κολλιεδάκι, που είναι με ένα τέλειο, με αυτό εδώ το καπέλο μάγισσας, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό έκανε 2 ευρώ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Τα έχω πάρει και τα 2 από εκεί που σας είπα με το μαγαζάκι της φίλης μου. Είναι πάρα πολύ ωραία, μου αρέσουν πάρα πολύ. Τώρα θα σας δείξω κάτι που έτυχα μέσα στη δωροσακούλα. Λοιπόν, έχω πάρει αυτήν εδώ την τέλεια κρέσα. Βασικά την έτυχα σε τυχερή δωροσακούλα, πραγματικά δωροσακούλα. Άμα θέλετε να κάνω κάποιο τέτοιο βίντεο με δωροσακούλες, πείτε το μου να ζηλέξω και να σας ανοίξω. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει αυτήν εδώ την τέλεια ράχνη και έχει μαλλί αρκετά μεγάλο, πορτοκαλί, ροζ και μοβ. Έχει και άλλα σχέδια, από πίσω έχει όλα αυτά τα σχέδια. Πιστεύω η κολοκύθα θα μου αρέσει πάρα πολύ, η αράχνη το φωτισματάκι, αλλά και αυτό που έντυχα. Είναι αρκετά μακρύ, δηλαδή το μαλλί μου είναι πιο κοντό. Είναι μέχρι εδώ πιστεύω κάπου η τρέσα, ναι, κάπου μέχρι εδώ μου είναι. Οπότε ίσως να την κόψω λιγάκι ώστε να την μικρύνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ όμως, έχει πάρα πολύ ωραία σχέδια και θα έκανε περίπου 1 ευρώ. Ελπίζω κάπου εκεί. Πάμε στο επόμενο όμως, που θα σας δείξω ένα ακόμη προϊόν. Λοιπόν, έχω πάρει αυτήν εδώ την τέλεια και πάρα πολύ φανή στέκα. Είναι αυτή εδώ παιδιά που έχει αυτές τις τέλειες πολύχρωμες αράχνες. Αυτή παιδιά έκανε 3,5 ευρώ, δεν είναι πάρα πολύ ακριβή. Δείτε τι είναι πάρα πολύ ωραία, έχει αυτές τις τέλειες κονιστές αραχνούλες. Είναι πάρα πολύ cute, μ' αρέσει πάρα πολύ. Καθίστε να τη φορέσω τώρα, βέβαια φοράω τα τσιμπιδάκια, αλλά ναι. Δείτε τι, είναι τέλεια, είναι τέλεια, oh my god, είναι τέλεια, είναι πάρα πολύ έτσι φαν με τις αραχνούλες, έχει πάρα πολλά χρώματα και μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό, πάμε στο επόμενο. Το μόνο το κοσμητικό που πήρα για το Halloween είναι αυτό εδώ, παιδιά. Μόλις το είδα, σοκαρίστηκα. Είναι αυτή εδώ η τέλεια γατούλα. Έκανε 3 ευρώ και είναι τέλεια, πραγματικά. Την λατρεύω πάρα πολύ. Δείτε πόσο τέλεια είναι. Η λεπτομέρεια, το φιονγκάκι εδώ, ότι είναι όλη πορτοκαλί, έχει τέλεια ματάκια, μουστάκι, είναι πάρα πολύ όμορφη. Έκανε αυτή, παιδιά, σας είπα 3 ευρώ, έχει και αυτά τα τέλεια χεράκια, είναι πάρα πολύ όμορφη. Και έτσι από κάτω έχει αυτές τις μπιλίτσες για να στέκεται έτσι όρθια. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι γάτες, είναι από τα αγαπημένα μου ζώα, οπότε μόλις το είδα ξετρελάθηκα. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Οπότε πάμε στο επόμενο κοσμητικό. Είναι όντως πραγματικά cute, είναι πάρα πολύ cute βασικά. Ξέχασα να σας πω ότι στο τέλος του βίντεο θα ανοίξουμε και ένα mystery box με τη Halloween στολή που παράγγειλα, οπότε μείνετε μέχρι το τέλος και πατήστε like και subscribe. Ωστόσο, πάμε να συνεχίσουμε με τα Halloween διακοσμητικά που έχω πάρει. Επόμενα Halloween διακοσμητικά που έχω πάρει, αυτά βασικά μου τα έδωσαν δώρα. Εχθές που είχα πάει, τέλος πάντων κάπου, μου έδωσαν δώρα αυτά εδώ τα τέλεια μπαλόνια. Είναι κλασικά μπαλόνια, απλά είναι ροζ, μαύρα και πορτοκαλί, γιατί τα χρώματα του Halloween μου αρέσουν πάρα πολύ. Και είναι έτσι αρκετά ωραία αλλά κλασικά μπαλονάκια και το Halloween, με τα Halloween χρώματα. Αλλά τώρα που είμαστε στα μπαλόνια θα σας δείξω άλλο ένα μπαλόνι που έχω πάρει. Έχω πάρει και αυτό εδώ το μπαλόνι που είναι πραγματικά τέλειο. Δείτε εδώ, είναι ένα τεράστιο μπαλόνι, δηλαδή μεγαλώνει και μετά από εδώ πέρα το κρεμάζει, γίνεται κάπου τόσο πάρα πολύ μεγάλο και είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι σε σχήμα κολοκύθας και έκανε 80 λεπτά. Πάμε όμως να συνεχίσουμε με τα επόμενα διακοσμητικά, θα σας δείξω αυτά εδώ. Εδώ πέρα που τα είχα πάρει παιδιά αυτά από πέρσι, αλλά δεν σας το είχα κάνει βίντεο, οπότε θα σας τα δείξω τώρα. Λοιπόν, έχω πάρει αυτά εδώ τα τέλεια κουτάκια, είναι σαν τέτοια τσαντάκια που κάνουν στο trick or treat. Είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ πέρα το... Ποιο είναι αυτό? Ζόμπι είναι μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω, είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει και αποθηκευτικό χώρο που να τα κάνεις. Έχει άλλο ένα τέτοιο, αλλά έχει και αυτό
εδώ που είναι σε σχήμα φαντασματάκι, είναι άσπρο και είναι πάρα πολύ cute, μου αρέσει πάρα πολύ. Άλλο ένας φαντασματάκι και έχει και αυτά εδώ που είναι στο σχήμα κολοκύθας και είναι τέλεια! Δείτε αυτό το τέλειο που είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι έτσι μικρούλι και διακριτικό, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε άλλο ένα τέτοιο, γενικά έχει 6 και το λογικό ποσό ήταν 3 € και 80 λεπτά. Έχω πάρει όμως και αυτό εδώ το τέλειο φωτιστικό κολοκύθα. Δείτε εδώ. Είναι έτσι, είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτή παιδιά έκανε 1 € και 80 λεπτά και είναι έτσι φωτιστικό και είναι τέλειο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θα το κλείσω για να μην τελειώσουν οι μπαταρίες, αλλά δείτε τι τέλεια που είναι και έκανε 1 € και 80 λεπτά. Πάμε να σας δείξω και ένα από τα τελευταία που έχω. Αυτά τα πήρα εντωμεταξύ σήμερα. Έχω πάρει αυτά εδώ τα τέλεια Halloween αυτοκόλλητα. Βασικά μου τα έδωσε δώρο μια κυρία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θέλω πάρα πολύ να τα βάλω στο δωμάτιό μου, να το κολλήσω κάπου εδώ. Θα είναι ultra τέλειο. Όπως βλέπετε είναι cupcakes Halloween edition εδώ με μάτια. Έτσι, βαμπύρ, μάγισσες, κολοκύθες, αράχνες, πάρα πολύ έτσι ωραία και φάνη. Ναι, αυτά έχω πάρει, αυτά εντωμεταξύ είναι τα πιο πρόσφατα όπως σας είπα. Αλλά τώρα πάμε να συνεχίσουμε με τα τρόφιμα και ουσιαστικά γλυκά. Πάμε τώρα στα snacks, παύλα γλυκά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αυτό εδώ που είναι και το πρώτο που έχω πάρει. Είναι αυτό εδώ το Halloween Donut. Το πήραμε 99 λεπτά και λέει Halloween Donut with Orange Jam. Δηλαδή παιδιά έχει μαρμελάδα πορτοκαλί, είναι πάρα πολύ ωραίο, δείτε εδώ. Φαίνεται πάρα πολύ όμορφο και έχει και πάρα πολύ έτσι cute λογογραφικά, μου αρέσει πάρα πολύ και έκανε 99 λεπτά. Επόμενο που πήρα είναι αυτό εδώ το μπισκότο, είναι αυτό εδώ. Έχει πάνω μια τέλεια κολοκύθα, έκανε 1 € και 9 λεπτά, 23 λεπτά για την ακρίβεια. Είναι πάρα πολύ όμορφο και το είχε παιδιά αυτό και σε Wednesday, αλλά μου άρεσε περισσότερα η κολοκύθα. Είναι έτσι από πίσω το κλασικό μπισκότο και είναι πάρα πολύ έτσι κλασικό και ωραίο. Επόμενο έχω πάρει αυτά εδώ τα γλυκά και είναι Kit Kat με σχέδια μούμιας, έτσι πάρα πολύ έτσι σκέρι και ωραία. Είναι κλασικά Kit Kat, φαίνονται πάρα πολύ ωραία μέσα. Θα τα δοκιμάσουμε αυτά εδώ μαζί παρέα. Αυτό παιδιά έκανε 2,5 €, αλλά είναι πάρα πολύ έτσι ωραία και Halloween edition. Εδώ πέρα το λέει Happy, όχι λέει Halloween break λέει, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλιώς είναι κλασικά Kit Kat, αλλά σε μορφή και σχέδιο Halloween. Πάμε και στο τελευταίο snack που έχω πάρει. Αυτά εδώ τα Halloween ζελεδάκια. Δείτε, είναι από την εταιρεία Haribo και έχει όλα αυτά. Έχει μάγισσες, κολοκύθες και νυχτερίδες. Είναι, λέει Halloween ζελεδάκια, λέει Witch and Red. Είναι πάρα πολύ ωραίο, εδώ το γράφω αυτό που σας είπα, είναι και γλυκά και ξινά. Sweet and sour, είναι πάρα πολύ ωραία, εδώ είναι και τις γεύσεις, η μάγισσα είναι mango flavor και lemon flavor, η κολοκύθα είναι tropical flavor και orange flavor και η νυχτερίδα έχει γεύση raspberry και το άλλο δεν ξέρω πραγματικά τι γράφει εδώ, δεν ξέρω, δείτε βέβαια πώς φαίνεται από μέσα. Αυτά ήταν και τα snacks, αλλά κάτι ακόμη φαγόσιμο που έχω πάρει είναι παιδιά αυτή εδώ η κολοκύθα. Παιδιά είναι κλασικά original κολοκύθα, δηλαδή δεν είναι ψεύτικη. Δείτε εδώ, όπου καθίστε, βγήκε το ματάκι. Να το ξανακολλάει. Είναι πάρα πολύ ωραία, αυτή παιδιά έκανε 4 €, δείτε τι τέλεια που είναι. Αυτή είναι εδώ παιδιά, θα τη σκαλίσω, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι αληθινή, όντως είναι βαρύ, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει και αυτά τα αυτοκόλλητα, δεν τα έχω βάλει εγώ, έτσι την βρήκαμε, την πήρα με 4 € και μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε στα επόμενα προϊόντα που ήρθε η στιγμή για το Mystery Box. Αυτό είναι το Halloween Mystery Box, δεν φαίνεται πάρα πολύ από έξω Halloween, αλλά παιδιά έχει μέσα Halloween τέλεια προϊόντα. Είναι αυτό εδώ και είναι από αυτήν εδώ την εταιρεία, είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Θέλω να σας πω ότι ήθελα να σας δείξω και κάτι ακόμη.
Έχω παραγγείλει Halloween Squishmallows. Ξέρετε πόσο πολύ τα αγαπώ, αλλά δεν ήρθε. Δεν τα έχω παραγγείλει εδώ και αρκετό καιρό βέβαια. Όχι και αρκετό καιρό, από τις αρχές της εβδομάδας το έχω παραγγείλει. Περιμένω να έρθουν, μάλλον θα έρθουν αύριο που είναι και η μέρα Halloween, δεν θα με πειράξει. Οπότε θα σας κάνω ένα YouTube Shorts όταν έρθουν αυτά. Λοιπόν, πάμε όμως να ανοίξουμε τώρα αυτό εδώ που φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, είναι έτσι. Οπότε το ανοίγουμε. Καθίστε να σηκωθώ έτσι, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Οπότε ανοίγω. Παιδιά, το άνοιξα, οπότε το ανοίγω και από εδώ. Καθίστε, έχει εδώ ένα ζύγο tape. Ανοίγω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ωραία προϊόντα θα έχει μέσα. Λοιπόν, από μέσα είναι κάπως έτσι. Καθίστε να σας το δείξω. Δεν φαίνονται πολλά, αλλά πιστέψτε με, έχει πάλι ωραία πράγματα μέσα. Λοιπόν, ξεκινάω. Λοιπόν, θα δείξω πρώτα αυτό εδώ. Λοιπόν, έλα λιγάκι πιο πλήνα. Ωραία. Λοιπόν, πρώτο πράγμα που έχω πάρει είναι αυτό εδώ το Halloween ραβδί. Είναι τέλειο, πραγματικά τέλειο. Καθίστε να κάτσω γιατί κουράστηκα. Λοιπόν, δείτε εδώ. Είναι τέλειο! Είναι και καλά η στόσα αράχνης, έκανε 1,5 ευρώ και έχει και εδώ τέλειες κορδέλες. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί φάνη, μου άρεσε πάρα πολύ μόλις το είδα. Και ουσιαστικά θα ταιριάξει πάρα πολύ με τη στολή μου. Λοιπόν, πάμε συνεχίσουμε στο επόμενο. Λοιπόν, το αφήνουμε εδώ το ραβδί και πάμε στο επόμενο. Να βγάλουμε τώρα κάτι άλλο. Λοιπόν, θα βγάλουμε αυτό εδώ. Για να δούμε τι είναι αυτό. Λοιπόν, τι είναι αυτά? Λέει εδώ πέρα balloon show. Κατάλαβα παιδιά, είναι τέλειο και αυτό. Έκανα 2 ευρώ από ό,τι θυμάμαι. Είναι ουσιαστικά αυτά εδώ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι σε σήμα νυχτερίδας. Δείτε εδώ και από εδώ καλύτερα. Ουσιαστικά είναι μπαλόνια και σε αυτό ρε παιδί μου που το κρατάς, το κορδόνι του είναι αυτό εδώ. Έχει έτσι badge, είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει μέσα και τα μπαλόνια, αλλά έχει και πάρα πολλές νυχτερίδες μέσα που θα τις βάζεις στα μπαλόνια. Δεν είναι αναγκαστικό να τα βάλεις στα μπαλόνια. Εγώ σκέφτομαι να το διακοσμήσω και κάπου πέρα από τα μπαλόνια. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, θα είναι σαν αυτό. Έχω εδώ πέρα ένα μπαλόνι, σε αυτό εδώ που καταλήγει το μπαλόνι, σε αυτό εδώ το σκηνάκι θα είναι γεμάτο με πώς είναι, με νυχτερίδες. Πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά ναι, είναι και αυτό εδώ το τέλειο μπαλόνι που έχω και αυτό είναι έτσι πορτοκαλί, οπότε σίγουρα θα βάλω και εδώ μερικές. Αλλά δεν μπορώ βέβαια και να τις διακοσμήσω και αλλού, δεν χρειάζεται μόνο στα μπαλόνια. Εμένα εγώ τα μοίρα μου να τα έκανα και αλλού, αλλά και τα μπαλόνια. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε και στο επόμενο που και τελευταίο. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ. Παιδιά, είναι η Halloween στολή μου. Δεν είναι ακριβώς στολή. Θα σας δείξω. Ωραία. Παιδιά, είναι μια Halloween τέλεια φούστα. Δεν είναι ακριβώς στολή, είναι φούστα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Την πήρα βέβαια και για το σχολείο να τη φορέσω αύριο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όπως βλέπετε έχει νυχτερίδες και πάρα πολύ ωραία φαντασματάκια και κολοκύθες. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πιστεύω μου κάνει ακριβώς. Καθίστε τώρα να σας δείξω όμως και ένα μαγικό. Αυτή εδώ η απλή φούστα πρώτα με έκανε 5 ευρώ και δεν ήξερα ότι είναι και αυτό εδώ το σύστημα. Λοιπόν, περιμένετε. 1, 2, 3. Παιδιά, έχει και φωτάκια. Φαίνονται, δείτε λίγο. Λαμπερίζουν φωτάκια. Πάμε να τη βάλουμε να δούμε πώς μου είναι και άμα κάθεται ωραία. Δείτε παιδιά πόσο τέλεια μου κάθεται. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει τα λαμπάκια εδώ μπροστά, αλλά έχει και πίσω. Είναι γεμάτη με λαμπάκια. Λαμποκοπάει, ναι, τα λαμπάκια είναι πάρα πολύ ωραία. Παλί, μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχει και άλλα μousse. Τα λαμπάκια να αποσβήνουν. Καθίστε να σας το δείξω. Πού είναι αυτό, καθίστε να σας δείξω και πώς αλλιώς. Λοιπόν, τα λαμπάκια έχουν και άλλα mousse. Δηλαδή μπορείς να το βάλεις να κάνουν και άλλο σύστημα. Μπορούν να κάνουν
πιο αργό, δηλαδή να πάνε έτσι, φαίνεται. Ναι, να είναι έτσι σταματημένα, είναι και έτσι, είναι πάρα πολύ ωραία. Μου αρέσει πάρα πολύ, θα τη φορέσω αύριο στο σχολείο για το Halloween. Και ναι, εξασιάστηκα πάρα πολύ μόλις το είδα. Τώρα που σας τα έδειξα όλα, πάμε να στολίσουμε το δωμάτιό μου και να σας το δείξω. Αγαπημένοι μου εδώ πέρα κολοκύθα, σας αποχαιρετούμε. Ελπίζω να σας άρεσε παιδιά αυτό το βιντεάκι. Κάντε like, subscribe στο κανάλι μου και γράψτε μου κάτι στα σχόλια πώς σας φάνηκε το δωμάτιό μου. Αυτό το βίντεο θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!